Σήμερα θα κάνουμε review για τα noodles Stinky Tofu. Μας το έχουν φέρει από Ταϊβάν κάποιοι φίλοι μας και σήμερα θα δοκιμάσουμε να δούμε πώς είναι. Περιμένουμε λιγάκι. Τι κάνεις? Λάζι. 1 hour later. Τώρα τα ανοίγουμε. Έλα, Τίφανη, βοήθησέ μας. Κακαρί. Στο φακελάκι έχουμε noodles. Εντάξει, δεν ξέρω τι είναι, να σας πω την αλήθεια. Νομίζω είναι το μεγάλο. Βάλουμε τώρα μέσα. Powder με λαχανικά, δεν ξέρω. Πιστεύω stinky tofu μέσα. Wow. Μυρίζει κάπως. Με chili oil, κάπως κλείνουμε και περιμένουμε λιγάκι. Θα φας μαζί μου? Ναι. Φαγητό! Φαγητό! 1 hour later. Δεν φαίνεται και κακό, να πούμε την αλήθεια. Stinky tofu για πρώτη φορά. Λοιπόν, δεν βρωμάει τόσο πολύ όπως πριν. Πριν όταν είχα ανοίξει το φακελάκι είναι λίγο έτσι βαρύ το άρωμα. Τώρα βασικά δεν μυρίζει. Δεν είναι και άσχημο η αλήθεια. Είναι ωραίο. Λίγο πικάνικο, έτσι ωραίο, ουμάμι. Δεν είναι κάτι το τρομερό που έχω ακούσει, ας πούμε, και έχω δει, ας πούμε, στις ταινίες που λένε sticky tofu, ξέρεις, και μυρίζει και διάφορα noodles. Ναμ ναμ. Το stinky tofu. Λοιπόν, η σούπα είναι καλή. Το tofu, η αλήθεια να πούμε, είναι λίγο περίεργο. Λίγο έτσι ξινό, αλμυρό. Το sticky tofu είναι delicacy, ξέρεις, στην Κίνα γενικά. 8 στα 10. Πείτε μου ποια άλλα noodles θέλετε να δοκιμάσω στα comments. Γεια σας! Bye!